Γεια σας, πολύ καλησπέρα σας. Κανονικά τέτοιου είδους εκπομπές, αν θέλετε, θα έπρεπε να τις κάνουν ιστορικοί, καθηγητές, άνθρωποι των γραμμάτων που λέμε. Είμαι κι εγώ φυσικά άνθρωπος των γραμμάτων, έτσι. Διαβάζω κάθε μέρα, ατελείωτες ώρες. Και σήμερα έχω για άλλη μια φορά την πολυτέλεια να σας παρουσιάσω ακόμα μια εκπομπή η οποία αφορά τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Αυτό είναι, τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Για μένα είναι λάθος φυσικά η έκφραση κτίρια της Ταρτάρια. Είναι λάθος η έκφραση Τάρταρος ή Ταρτάρια, Ταρταριανή, αλλά επειδή δεν υπάρχει κάποια άλλη δυστυχώς λέξη, αναγκαζόμαστε και χρησιμοποιούμε αυτήν. Και όπως λέω φυσικά και στο εξώφυλλο αυτής της εκπομπής, έτσι, είναι πραγματικά να τρελαίνεσαι. Αυτό είναι γύψος. Αυτό που σας δείχνω τώρα, τι πιστεύετε εσείς? Ότι είναι γύψος? Αν μπορώ καλά να διαβάσω τέρμα χαμηλά κάτω τα γράμματα, γράφει Landing in front of the Art Palace. Τα γράμματα είναι πάρα πολύ μικρά. Είναι κλίτσε-κλάν που λένε και οι Γερμανοί. Είναι μινιατούρες. Και γράφει Landing in front of the Art Palace. Ωραία. Δηλαδή απόβαση έμπροσθεν, μπροστά από το παλάτι καλών τεχνών. Ωραία. Και βρισκόμαστε στο Σικάγο. Αν έχετε την απορία για το πού ακριβώς βρισκόμαστε, είμαστε στο Σικάγο και η ημερομηνία πρέπει να είναι κάπου στο 1890. 1892, 1893, κάπου εκεί μέσα. Και θέλουν λοιπόν οι αφηγηματίες, πώς λέμε εγκληματίες, τώρα έχουμε πλέον και αφηγηματίες. Γιατί έχουμε αφηγηματίες? Γιατί και αυτή είναι ένα είδος εγκληματία για μένα. Θέλουν λοιπόν αυτοί οι αφηγηματίες να μας πούν ότι αυτά όλα εδώ πέρα ανήκουν στην μετά την αναγέννηση εποχή, είναι Beaux Arts και το καθεξής, έτσι. Έχουν φτιαχτεί φυσικά, υποτίθεται, με άκρος ευτελή υλικά. Εδώ είναι που θέλω να μένουμε πάντα. Έχουν κατασκευαστεί, επαναλαμβάνω, σύμφωνα με τους αφηγηματίες, με άκρος ευτελή υλικά, δηλαδή ξύλο, γύψος, σε κάποια σημεία δεν ξέρω κιόλας αν ανέφεραν και κάναβη, πυλό, απλές κολόνες, σιδερένιες π.χ. δοκούς, έτσι. Και ότι εμείς που βλέπουμε τώρα κάποια πράγματα είμαστε χαζοί. Για παράδειγμα, το άγαλμα της Αθηνάς, που είναι τεράστιο και στέκει μπροστά ακριβώς από την είσοδο. Οι Κύονες, που αν τους βλέπω καλά και ξέρω καλά τα αρχαία ελληνικά μου, είναι ιωνικού ρυθμού. Οι Κύονες του συγκεκριμένου του κτηρίου. Και βλέπω, τουλάχιστον στην μπροστινή την είσοδο, βλέπω, αν μετράω καλά παιδιά, 6 Κύονες ιωνικού ρυθμού. Βλέπω καριάτιδες ακριβώς από πίσω μου, αν δείτε, είναι 2, εδώ πάνω, εδώ, τις βλέπετε τις 2. Και οι άλλες οι 2 είναι απέναντι ακριβώς, έτσι. Και αυτό που έχω να παρατηρήσω, και κάτι το οποίο ξεφεύγει πάρα πολλές φορές δυστυχώς της προσοχής των ανθρώπων, είναι ότι μπροστά υπάρχει νερό. Λίμνη. Το βλέπετε? Ότι μπροστά υπάρχει νερό. Υπάρχει λίμνη. Αν έχετε παρακολουθήσει
τελευταία TikTok κάποια βίντεο μερικών Αμερικανών παρουσιάζουν κάποια τρελά πράγματα και να ξεκαθαρίσουμε πως δεν υπάρχει καμία απολύτως σχέση των Ρώσο, Μογγόλο, Τατάρων με τους Έλληνες. Εντάξει, αυτό κάποια στιγμή πρέπει να ξεκαθαριστεί και πρέπει να βγει μια πιο ωραία ονομασία. Για παράδειγμα, παλιός ελληνικός κόσμος που είχα αναφέρει εγώ σε άλλες εκπομπές, δεν έχουν καμία σχέση αυτά τα κτίρια ούτε με τους Ρώσους, ούτε με τους Τατάρους, ούτε φυσικά με τους Μογγόλους, ούτε φυσικά με την περιοχή που ονομάζουμε σήμερα Ρωσική επικράτεια. Καμία σχέση. Εντάξει, τα κτίρια αυτά που βρίσκονται στο Σικάγο, επαναλαμβάνω, και αυτή η φωτογραφία που σας δείχνω είναι από το 1890, κάποιοι τα βαφτίζουν ότι είναι μούφες. Προσέξτε, μούφες. Αν μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, εγώ θα σας πείσω για ακριβώς το αντίθετο. Πάμε λίγο να σας δείξω, επειδή ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος βλέπει ακόμα τη χθεσινή μου την εκπομπή, η οποία έκανε 5.000 σχεδόν προβολές και την βλέπουν ακόμα και τώρα οι θετικοί σαν τρελή. Λοιπόν, να σας δείξω λιγάκι αυτό που έδειξα χθες, το οποίο το κτίριο εντυπωσίασε. Είναι από τη Νέα Υόρκη, έτσι. Σταθμό το έκαναν, σταθμός δεν ήταν. Το έδειξα και χθες και ο κόσμος που παρακολουθεί τις εκπομπές μου εντυπωσιάστηκε. Έτσι, γιατί αυτό στα γερμανικά για μένα σημαίνει Aschkarte, που σημαίνει παρτομπούλο εν ολίγης. Αυτό εδώ, το κτίσμα, και αυτό είναι από γύψο, και αυτό είναι από γύψο, και αυτό είναι από πλαστελίνη, και αυτό είναι ψεύτικο, και αυτό είναι γόμα, και αυτό είναι από κάναβη, και αυτό είναι με σχοινιά, και αυτό είναι με σιδερένιες ψεύτικες δοκούς, και αυτό είναι από μίμηση, και αυτό είναι Beaux Arts, και αυτό είναι ψευδεπίγραφο, και αυτό είναι ένα κτίριο το οποίο δεν θα πρέπει να προσέξει κάποιος. Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Είναι ένα κτίριο θηρίο και ο κόσμος που είδε τη χθεσινή εκπομπή την έχει κοινοποιήσει, και να επενθυμίσω και εσείς να κάνετε like και κοινοποίηση. Όσα πιο πολλά like κάνουμε, τόσο πιο πολλοί κόσμος μπορεί να παρακολουθήσει αυτήν την εκπομπή, οπότε είναι πολύ σημαντικό να κάνετε like και να κοινοποιείτε αυτές τις εκπομπές, φυσικά πάντα έτσι, πρόσωπο με πρόσωπο που λέμε, face to face, σε φίλους, κοντά. Ωραία. Προσπαθούν κάποιοι να περάσουν αυτό το αφήγημα, το οποίο είμαι από τους πολύ λίγους στην Ελλάδα, έτσι, πάρα πολύ λίγους, που προσπαθώ να δείξω ότι όχι, δεν είναι έτσι. Υπάρχει και μια άλλη πλευρά της ιστορίας. Υπήρχαν φατρίες. Θα το ξαναπώ. Υπήρχαν φατρίες, αδελφότητες λευκής και μαύρης μαγείας. Λευκής, δεν θέλω να την πω ελληνική, και μαύρης μαγείας, γιατί ενδεχομένως να υπάρχει και λευκή εβραϊκή μαγεία και λευκή βαβυλωνιακή μαγεία, αλλά να υπάρχει και μαύρη. Το ποιοι την εφάρμοσαν τη μαύρη και ποιοι εφάρμοσαν τη λευκή είναι ένα θέμα το οποίο θα το αναλύσουμε σε επόμενη εκπομπή. Εσείς απλά απολαύστε αυτή την εικόνα που σας δείχνω τώρα, με αυτά τα τεράστια κτίσματα, παύλα κτίρια, με αυτήν την απίστευτη και απαράμιλη αρχιτεκτονική που είναι σε ένα σταθμό της Νέας Υόρκης. Έτσι τον έκαναν πλέον, και χθες σας αποκάλυψα ότι και στο Ελσίνκι συμβαίνει το ίδιο και σε πολλούς άλλους σταθμούς της Ευρώπης συνέβη το ίδιο. Δεν ήταν εξ αρχής σιδηρόδρομοι, παύλα σιδηροδρομικοί σταθμοί. Αυτά τα κτίρια έγιναν σιδηροδρομικοί σταθμοί αφού κάποιοι τα κατέλαβαν από κάποιους. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Αφού κάποιοι τα κατέλαβαν από κάποιους και τα οικειοποιήθηκαν. Πάμε λίγο ξανά στην προηγούμενη την εικόνα. Να μείνουμε λίγο στο Σικάγο. Εδώ θα σας διαβάσω. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά για το Σικάγο. Πάρα πολλά. Και για τη Μεγάλη Φωτιά και για την έκθεση της Κολούμπια, έτσι λεγότανε. Ωραία. Και για το τι συμβαίνει σήμερα και για τα σημερινά τα κτίρια, και να υπενθυμίσω αυτό που έλεγα χθες,
ότι υπάρχουν συγκεκριμένα συνεργεία που ροκανίζουν και αλωνίζουν την Αμερική και πάνε από σημείο σε σημείο, έτσι, γκρεμίζουν, κατεδαφίζουν και ή χτίζουν από πάνω κάτι άλλο, ή πολλές φορές παραμορφώνουν, αλλοιώνουν εντελώς την εμφάνιση και την πρόσωψη των κτηρίων, ακόμα και το χρώμα. Θα σας τα δείξω. Ακόμα και το χρώμα, για να μην μπορεί ο κόσμος να καταλαβαίνει και να αντιλαμβάνεται το τι ακριβώς συμβαίνει και τι ακριβώς έχει συμβεί με τα κτίρια αυτά. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας διαβάσω 5 πράγματα. Εντάξει, 5 μόνο πράγματα για αυτήν την έκθεση της Κολούμπια του 1893, για να αρχίσουμε σιγά σιγά, εσείς που με παρακολουθείτε τακτικά και βλέπετε αυτά τα βίντεο τακτικά της Ταρτάρια, να αρχίσετε να παίρνετε μία περισσότερο πρόγευση για αυτά που θα ακολουθήσουν, για αυτά που θα αναλύσουμε στο μέλλον. Πάμε, τι λέτε? Πάμε, ακούστε. Η παγκόσμια έκθεση, λέει, Κολούμπια του 1893, έτσι έγινε στο Σικάγο, ήταν η πρώτη παγκόσμια έκθεση που έγινε στην πόλη. Πάνω από 150.000, λέει, άνθρωποι καθημερινά περνάγαν από την έκθεση. Ωραία. Η έκθεση, λέει, το 1893 επηρέασε την αρχιτεκτονική του Σικάγο, ιδίως, λέει, την νότια πλευρά, και δημιουργήθηκαν νέοι διάδρομοι ανάπτυξης κατά μήκος της λίμνης και η νέα υπερυψωμένη γραμμή τρένου και νέα οικοδομικά τετράγωνα χτίστηκαν για τους εργαζόμενους και καλά, λέω εγώ, της έκθεσης, χώροι ψυχαγωγίας και ούτω καθεξής. Ωραία. Αυτή η έκθεση, υποτίθεται, είχε πάρα πολλούς εργάτες. Πάρα πολλούς. Και αν κάνετε το εγχείρημα να ρωτήσετε την AI πώς γίνεται μια, όπως ακριβώς και με την Καλιφόρνια, πώς γίνεται μια πόλη που καταστράφηκε ολοσχερός πριν από λίγα χρόνια και δεν έχει στον ήλιο μοίρα, ξαφνικά να αποκτήσει τέτοιον πολιτισμό. Τέτοιον. Τι θέλω να πω? Θυμόσαστε που είχαμε καλύψει τις μεγάλες φωτιές της Καλιφόρνια και μετά από λίγα χρόνια φανταστείτε μια Αθήνα κατακαμένη, κατερρυπωμένη και μετά από σεισμό, μετά από 10 χρόνια να σου χτίζει όχι έναν, 10, 15, 20 παρθενώνες ή στυλ παρθενώνα. Πώς σας φαίνεται αυτό? Υποπτώ. Θυμόσαστε μερικοί, έτσι, μου το γράφετε? Θυμόσαστε τι λέγαμε? Ότι δεν μπορεί η Καλιφόρνια αρχές του 1900 ήταν, έτσι, να κατακάηκε, να καταστράφηκε, να μην έμεινε τίποτα όρθιο. Τίποτα. Υποτίθεται. Και μετά από λίγα χρόνια, νομίζω το 13, ενώ μένανε σε σκηνές οι άνθρωποι, προσέξτε το αυτό, μένανε σε σκηνές, αδελφέ μου και αδελφοί μου, δεν είχαν να φάνε και κατασκεύαζαν τέτοια κτίρια. Έχω σκοπό να καλύψω πάρα πολύ την έκθεση του Σαν Φρανσίσκο και του Σικάγο, φυσικά εννοείται, και τις φωτιές. Αυτό που με ενδιαφέρει στο μέλλον κυρίως είναι να δείξουμε ότι οι μεγάλες οι φωτιές του Σικάγο του 1871 και ο σεισμός και οι φωτιές της Καλιφόρνια αρχές του 1900 δεν μπορεί. Κάτι ύποπτο κρύβουν και μου φαίνεται ότι αυτό που έχω αρχίσει και καταλαβαίνω είναι ότι σε αυτές τις εκθέσεις οι άνθρωποι γιόρταζαν την ανάκτηση αυτών των κτηρίων, αυτών των εδαφών, αν θέλετε. Όσο και αν μας λέει τώρα το επίσημο το αφήγημα, τις παπαρολογίες του, τις αρχιδολογίες του, τις ηλιθιολογίες του, εγώ δεν πείθομαι. Είναι σαν να μας δείχνουν ουσιαστικά και σαν να μας λένε ότι κάνοντας αυτές τις έξπο, ωραία, δείχνουμε πλέον
ότι εμείς είμαστε οι νέοι κάτοχοι αυτής της γης και πραγματικά, δεν θέλω τώρα να βρίσω, αλλά θα το πω πιο normal, we don't give a shit about your culture. Δηλαδή δεν μας νοιάζει καν το τι αρχιτεκτονική, το τι κτίρια είχατε και μπορούμε να πάσα στιγμή να τα γκρεμίσουμε. Και λες τώρα τι γίνεται, είναι δυνατόν? Δηλαδή δεν μπορεί όλα τα κτίρια των Expo να γκρεμίστηκαν. Το ίδιο συνέβη και με την Αγγλία. Και η Αγγλία είχε το Crystal Palace, έτσι λέγεται, Crystal Palace, ελληνικές λέξεις, κρυστάλλινο παλάτι, έτσι, το οποίο επίσης καταστράφηκε. Καταστράφηκε. Σικάγο το ίδιο, Καλιφόρνια το ίδιο, έτσι. Αν ψαχτώ λίγο παραπάνω θα βρω και άλλες εκθέσεις όπου επίσης μετά από λίγο καιρό ή είχαμε φωτιά ή είχαμε κατεδάφιση των εν λόγω κτισμάτων παυλακτηρίων. Και λες, είναι δυνατόν να κατασκευάσει κάποιος τόσο πανέμορφα κτίρια και να τα κατεδαφίσει? Ποιος ο λόγος? Πάμε λοιπόν να σας δείξω σιγά σιγά, να σας διαβάσω βασικά, έτσι, τι λέει η AI και τι λέει η Wikipedia για αυτά τα κτίρια. Τι λέει, τι υποστηρίζει, και να επιθυμίσω εσείς να κάνετε like και κοινοποίηση. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο τι λέει για αυτά τα κτίρια. Πάμε. Για ποιο λόγο δηλαδή καταστράφηκαν? Προσωρινός σχεδιασμός. Μάλιστα. Η πλειονότης των κτίριων κατασκευάστηκε ως προσωρινές κατασκευές που προορίζονταν για θαυμασμό και στη συνέχεια αποσυναρμολογήθηκαν σύμφωνα με τη Wikipedia. Μάλιστα, ωραία, okay. Δηλαδή να υποθέσω δηλαδή ότι αυτές οι καριάτιδες εκεί και η Αθηνά που στέκεται μπροστά, που μου θυμίζει αντίγραφο του Παρθενώνα, έτσι, πώς θα γίνει αυτές τις εκπομπές να τις βλέπουν 200.000 άτομα, ρε παιδιά? Δεν είναι κρίμα να χάνετε τέτοια γνώση? Εκεί μπροστά δεν είναι το αγάλμα της Αθηνάς? Οι καριάτιδες αριστερά και δεξιά, δεν λέμε ότι είναι αντίγραφο του Παρθενώνα. Αντίγραφο του Παρθενώνα είναι στο Νάσβιλ. Λέμε όμως ότι τι μπορεί να τους έπιασε? Και πάνω έχει άλλα 6 αγάλματα, έτσι. Πάνω έχει άλλα 6 αγάλματα, τα οποία εικάζω ότι είναι ή είναι θεότητες ή είναι μοιημένες γυναίκες των Ελευσινίων μυστηρίων. Δεν ξέρω αν τις βλέπετε. Έτσι, ακριβώς πάνω από το άγαλμα της Αθηνάς υπάρχουν άλλα 6 αγάλματα, τα οποία δεν πιστεύω να τα κατασκευάζανε ποτέ οι Ταλιμπάν της Αμερικής, καθώς όπως γνωρίζουμε οι Αμερικάνοι από πάντα, είτε είναι Ευαγγελιστές είτε είναι Προτεστάντες, ποτέ δεν διακατέχονταν από υπερβολικά φιλελληνικά συναισθήματα. Υπάρχουν φιλέλληνες Αμερικανοί, δεκτών, αλλά ότι θα έφταναν στο σημείο να κατασκευάσουν τέτοια πράγματα και στη συνέχεια θα τα γκρέμιζαν, εδώ πάω πάσο. Μπαίνει μπροστά η λογική μου και μου λέει όχι. Και επίσης έχει και λέοντες, λιοντάρια. Δεν ξέρω αν μπορώ να τα δείξω. Ένα λεπτό. Τέλεια. Ωραία. Βλέπετε ότι υπάρχουν και 2 λιοντάρια. Και που είναι η Αθηνά δηλαδή, στο βάθρο σηκωμένη. Υπάρχουν και 2 λέοντες. Εντάξει. Και αυτό που σας είπα πριν από λίγο, ένα μυστικούλι. Σας είπα πριν από λίγο, το οποίο μυστικούλι θα ήθελα να το βάλετε και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ. Δηλαδή πολύ καλά στο μυαλό σας. Θυμόσαστε που σας ανέφερα για την λίμνη, για τα νερά, τα οποία είναι ακριβώς μπροστά από αυτόν τον ναό, όπου μπροστά είναι η Αθηνά, έτσι. Ωραία. Θέλω αυτή την πληροφορία να την κρατήσετε, γιατί αυτά που θα πούμε στο μέλλον, και δεν ξέρω αν κάποιοι έχετε ήδη ασχοληθεί αρκετά με το θέμα, είναι πάρα πολύ τρομερά. Εντάξει, πάρα πολύ τρομερά αυτά που θα αποκαλύψουμε στο μέλλον, και για τους Μινωίτες και για τους Μινίες και για τη Βενετία και για την Αμερική και για τους αρχαίους Έλληνες
και ενδεχομένως θα πω για τους Ρωμαίους. Ενδεχομένως. Εντάξει. Βαστάτε μεγάλο καλάθι. Πάμε να συνεχίσουμε. Ωραία. Διάβαζα λοιπόν ότι ένας λόγος ήταν ο προσωρινός του σχεδιασμός και ότι και καλά για αυτόν τον λόγο τα γκρέμισαν. Δεύτερος λόγος. Κοιτάξτε λίγο. Ταδά! Ο δεύτερος λόγος που αυτά τα κτίρια δεν επέζησαν, ποιος πιστεύετε ότι είναι? Πάντα πυρκαγιά. Μια πυρκαγιά ξέσπασε και εξαπλώθηκε στον εκθεσιακό χώρο μετά το κλείσιμο της έκθεσης, μάλιστα, καταστρέφοντας πολλά από τα κτίρια, αναφέρει η εγκυκλοπαίδεια του Σικάγκο. Οκ. Το πιάσαμε όλοι. Δηλαδή με το που γίνεται η έκθεση και τελειώνει, έτσι, και ολοκληρώνεται, στη συνέχεια ξεσπάει όλος τυχαίως φωτιά, η οποία κατακαίει τα πάντα, λέει. Προσέξτε, κατακαίει τα πάντα. Κάντε εγγραφή. Στο μέλλον θα πούμε και για το Statue of the Republic, το άγαλμα της ελευθερίας, έτσι. Όχι το άγαλμα της ελευθερίας, το γνωστό, της Republic, ένα άλλο είναι, το οποίο ήταν εκεί τοποθετημένο και έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε τι απέγινε. Γιατί ξέρετε, αυτές οι κατασκευές βασικά είναι οικοδομές. Αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας, στον υπολογιστή σας, στο κινητό σας, στο χώρο σας, τι είναι? Είναι μια κατασκευή η οποία θα μπορούσε να καταστραφεί από φωτιά έτσι εύκολα και να ισοπεδωθεί? Καλησπέρα και πάλι σε όλους τους φίλους του live chat, καλησπέρα και στον Χριστόδουλο τον Αντωνίου, καλησπέρα και σε όλους τους υπόλοιπους φίλους που σχολιάζουν. Γράφει ο Χριστόδουλος, σας χαιρετώ. Δεξιά και αριστερά δεν μοιάζουν με τις Καριάτιδες? Ακριβώς. Είναι Καριάτιδες. Αυτό το αναφέραμε και πριν λίγο, Χριστόδουλε. Είναι Καριάτιδες. Το άγαλμα μπροστά που είναι η Αθηνά. Εντάξει. Έχει σημασία να το ξανατονίσω. Το στοιχείο του νερού. Το στοιχείο του νερού. Γιατί το στοιχείο του νερού υπήρχε και στην Καλιφόρνια. Γι' αυτό το λέω. Δυστυχώς τα βίντεο αυτά για την Καλιφόρνια που είχα κάνει, νομίζω τα πιο πολλά είναι κλειδωμένα. Κάποια στιγμή θα κοιτάξω να τα ξανανεβάσω όλα ως βίντεο, παύλα upload, και φυσικά θα τα ξαναξεκλειδώσω και θα τα ανοίξω να μπορεί ο κόσμος να τα παρακολουθήσει. Αν και στεναχωριέμαι πάρα πολύ που πολλοί κόσμος δυστυχώς δεν μπαίνει στον κόπο να παρακολουθήσει αυτά τα εξαιρετικά, για μένα τουλάχιστον, αλλά φαντάζομαι και για σας, τα like στα βίντεο μου που κάνω για την Ταρτάρια ξεπερνάνε το 98%. Ποσοστό like στα βίντεο για την Ταρτάρια είναι 98 με 99%. Αυτό δείχνει ότι δεν είμαστε τρελοί, αυτό δείχνει ότι είμαστε προσγειωμένοι, είμαστε μορφωμένοι, είμαστε άνθρωποι που έχουν απορίες και άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν πραγματικά την αλήθεια. Ωραία. Τέλεια. Λέγαμε λοιπόν ότι τα κτίρια, και πιστέψτε με, σε λίγο διάστημα, το επόμενο διάστημα, να είμαστε μόνο καιροί, θα καλύψουμε όλη την έκθεση της Κολούμπια. Γιατί έχω κάνει ήδη τρεις εκπομπές για το Σαν Φρανσίσκο, θα κάνουμε και για εδώ, για το Σικάγκο. Εντάξει, ακριβώς τι υπήρχε. Εντάξει, γιατί και εδώ μιλάμε για μια ύποπτη έκθεση. Πάμε τώρα όμως να δούμε αυτές τις μπουρδολογίες που υποστηρίζουν ότι τα κτίρια ήταν προσωρινά. Λέγαμε πριν λίγο ότι και καλά χτιστήκανε, δηλαδή μόνο που δεν μας λένε ότι χτιστήκανε με άχυρα. Δηλαδή το άγαλμα της Αθηνάς, ότι έχει μέσα του άχυρα, έτσι, σκοινιά από κάναβη και γύψο, και δεν αληθινό. Ωραία. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική, γιατί από τα κτίρια που επέζησαν, έτσι, από τα κτίρια που επέζησαν, πολύ καλή ερώτηση κάνει ο Κυριάκος, ποιος είναι ο επίσημα αρχιτέκτονας του κτιρίου στη φωτογραφία? Για ψάξτε το λίγο να το βρείτε. Δεν πρόκειται να βγάλετε άκρη. Όπως και σε πάρα πολλές άλλες εκθέσεις, φίλε μου Κυριάκο και λοιποί φίλοι. Έτσι. Δεν υπάρχει.
επίσημος άνθρωπος ο οποίος να πει ότι ήταν ο τάδε αρχιτέκτονας. Και φυσικά υπάρχουν διάφορα ονόματα που φιγουράρουν, τα οποία όμως αν τα ψάξεις μετά στη συνέχεια πιο καλά, θα δεις ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί τους. Λοιπόν, πάμε λίγο να προχωρήσουμε, γιατί αυτό που λένε για τα κτίρια αυτά, ότι φτιαχτήκανε με άχυρα, με γύψο, με σχοινιά και με ευτελή τζάμπα φτηνά υλικά, και σου λέει έγινε, γι' αυτό και έγινε τόσο γρήγορα και γι' αυτό και μετά υποτίθεται τα γκρέμισαν. Υπάρχουν στους ίδιους χώρους, προσέξτε λίγο σας λέω, και υπήρχαν και υπάρχουν ακόμα μέχρι σήμερα, στους ίδιους χώρους στο Σικάγκο εκείνης της εποχής 1870-1893 κτίρια, τα οποία πάμε να δούμε τι έγιναν. Λοιπόν, remaining structures laying artifacts, που σημαίνει υπόλοιπες κατασκευές και αντικείμενα, εντάξει, που υποτίθεται ότι δεν κάηκαν. Για πάμε λίγο να δούμε. Το παλάτι των καλών τεχνών. Αν έχετε την απορία, μην αγχώνεστε, που δεν μπορώ τώρα επειδή είμαι live να σας τα δείξω. Θα σας κάνω ξεχωριστά βίντεο για το κάθε έβριμα που σας αναλύω αυτή τη στιγμή, για να μπορέσετε φυσικά να το απολαύσετε και να το παρακολουθήσετε. Το παλάτι λοιπόν των καλών τεχνών κατασκευάστηκε από τούβλα και ράβδους σιδερένιους, τι έλεγα πριν λίγο, καθιστώντας το πιο ανθεκτικό και περίμαχο από τις άλλες κατασκευές από ξύλο και ράβδους. Εξηγεί ποιος πιστεύετε. Ποιος πιστεύετε? Κάποιος προφέσορας, κάποιος από τη Wikipedia που είναι μεγάλη συγγραφική πηγή? Πιστεύετε κάποιος από τα ελληνικά hoaxes, Greek hoaxes? Όχι. Οι πληροφορίες που παίρνει η AI για να πει αυτό που λέει είναι από το YouTube. Έτσι. Το πιστεύετε αυτό? Γράφει ο Κυριάκος πώς ονομάζεται το κτίριο αυτό. Art Palace. Αν πατήσεις Chicago 1893 Art Palace, εντάξει, παλάτι καλών τεχνών, θα σου βγάλει αυτό. Λοιπόν, να συνεχίσω με αυτό που έλεγα. Ωραία. Το YouTube δίνει αυτές τις πληροφορίες. Σχεδιάστηκε, λέει, για να στεγάζει έργα τέχνης, διασφαλίζοντας την διατήρησή τους, και τώρα χρησιμεύει, λέει, ως μουσείο επιστήμης και βιομηχανίας. Άρα έχουμε το πρώτο κτίριο που δεν καταστράφηκε. Αυτό το κάνανε από τούβλα και σιδερένιες δοκούς. Και αυτό το κτίριο δηλαδή που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, από τι ήτανε? Από άχυρα? Βοηθητικό κτίριο Παγκόσμιου Συνεδρίου. Στα αμερικάνικα The World's Congress Auxiliary Building. Εντάξει. Αυτό το κτίριο, λέει, παραμένει επίσης στον εκθεσιακό χώρο, αν και έχει υποστεί κάποιες μετατροπές. Δεύτερο κτίριο που στέκεται όρθιο μέχρι σήμερα ακόμα. Γύψος και κάναβη. Πάμε παρακάτω. The Statue of the Republic, που σας έλεγα πριν από λίγο ότι θα αφιερώσουμε ένα ολόκληρο επεισόδιο γι' αυτό. Το αρχικό άγαλμα καταστράφηκε από πυρκαγιά. Ναι, αλλά ένα αντίγραφο, λέει, εγκαταστάθηκε αργότερα ως μόνιμος δείκτης, σημειώνει η Chicago Sun-Times, as a permanent marker. Εντάξει, τρίτο δηλαδή. Και επειδή το έχω δει, ήταν επιχρυσωμένο το άγαλμα. Επιχρυσωμένο αυτό το άγαλμα που είχε την ονομασία The Statue of the Republic. Εντάξει. Να συνεχίσω, ρε παιδιά. Πάμε παρακάτω. The Wooden Island, το λεγόμενο δασόδες νησί, σχεδιασμένο, λέει, από τον αρχιτέκτονα τοπίου Frederick Law Olmsted, έτσι λέει. Αυτό το νησί εξακολουθεί να υπάρχει μέσα στο Jackson Park μέχρι και σήμερα. Και δεν ξέρω αν αυτό το νησί είναι, υποτίθεται, αυτό που βλέπουμε μπροστά μας τώρα, όπου πηγαίνουν, έρχονται οι βάρκες. Να το πω σήμερα? Όχι, όχι. Εδώ το έχω να το πω.
αλλά δεν θα το πω. Θα το κρατήσουμε για επόμενη εκπομπή. Έχετε το νου σας στο καμπανάκι σας. Δηλαδή κάποια πράγματα είναι πολύ πασιφανή. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Το κρατάω, αν και εδώ το έχω. Το κρατάω για επόμενη εκπομπή. Πάμε παρακάτω. All the remnants, δηλαδή έχουν μείνει κι άλλα. Έχουν μείνει κι άλλα. Main State Building λέει. This building λέει was re-erected in Poland Spring στο Maine. Δηλαδή το κτίριο της πολιτείας του Maine, όπως είναι σήμερα. Αυτό το κτίριο λέει αναγέρθηκε ξανά στο Poland Spring του Maine. Δηλαδή πήραν τα οικοδομικά υλικά και αν το δείτε είναι σαν κάστρο. Θα κάνω εκπομπή και γι' αυτό. Ξεχωριστά. Εντάξει. Το πήρανε ως κάστρο που ήταν, υποτίθεται, αυτό δεν καταστράφηκε από την φωτιά. Θα κάνουν εκπομπή ξεχωριστή γι' αυτό. Για όσους δεν πείθονται. Έτσι. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ, αυτό που είχα διαβάσει είναι ότι αυτός ο χώρος σχεδιάστηκε από κάποιον Burnham. Εντάξει, έτσι λέγεται, υποτίθεται. Burnham. Άσχετο, τώρα μου ήρθε. Ωραία. Τι λέγαμε. Ναι, λέγαμε για το κτίριο που βρίσκεται στο Poland Springs στο Maine, συγγνώμη. Maine, παράξενη ονομασία. Κάτι μου έρχεται στο μυαλό. Ούτε αυτό θα το πω. Λοιπόν, Poland Springs στο Maine. Ένα κτίριο το οποίο αν το δείτε είναι σαν ένα πανέμορφο, όχι πάρα πολύ μεγάλο, κάστρο. Και λες τώρα, τι έγινε εδώ? Το κτίριο αυτό δεν καταστράφηκε. Το πήρανε, το κάνανε dismantle, δηλαδή το αποσυναρμολόγησαν. Τεμάχιο, αφού το χτίσαν. Παιδιά, συγγνώμη, έτσι, θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να είχαν όλη διπολική διαταραχή ή σχιζοφρένεια. Χτίζεις ένα κτίριο, έτσι, επαναλαμβάνω, χτίζεις ένα κτίριο, το οποίο εμπροκειμένο ήταν το Main State Building, το οποίο έτσι λέγεται σήμερα. Εκεί στην έκθεση είχε άλλη λειτουργία. Και αν το δείτε, επαναλαμβάνω, είναι σαν κάστρο. Αν το χτυπήσετε τώρα online ή μόλις φύγουμε από αυτήν την εκπομπή, πώς το γράφω, συγγνώμη, να το πω ακριβώς, Main State Building Poland Spring, έτσι, ακριβώς όπως το λέω, Main State Building Poland Spring, εντάξει, θα δείτε η διεισόμαση ότι είναι σαν ένα κάστρο. Και αυτό λοιπόν το κάστρο το πανέμορφο, έτσι, τι μας λένε? Ότι το πήρανε, προσέξτε, είτε λογικά μετά τη φωτιά, το αποσυναρμολόγησαν από το χώρο της έκθεσης, οι άνθρωποι έχουν ψυχιατρικά, και το πήρανε και το μετέφεραν στο Maine, όπου εκεί έγινε, λέει, αυτό που σήμερα ονομάζεται, κατόπιν μετάφρασης, κτίριο της πολιτείας του Maine, το οποίο, λέει, αναγέρθηκε ξανά στο Poland Spring του Maine. Και υπάρχει ένα ακόμα έβριμα, το οποίο είναι απίστευτο και για το οποίο αυτή την εποχή χτυπιούνται κυριολεκτικά οι YouTubers και οι TikTokers, και αναφέρομαι φυσικά στους σοβαρούς, όχι στους ηλίθιους, γιατί υπάρχουν και πολλοί ηλίθιοι, έτσι, ειδικά YouTubers, οι TikTokers, οι οποίοι λένε πραγματικά σαχλαμάρες. Δηλαδή γελιοποιούν ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό. Εντάξει. Ferris wheel. Το ξαναπώ. Ferris wheel. Ο λεγόμενος τροχός του Ferris. Πάρει, αν θέλετε, μπορείτε μόνοι σας
να το πληκτρολογήσετε και θα κάνουμε ξεχωριστή εκπομπή και γι' αυτό. Έχω σκοπό να καλύψω αυτά τα 4-5 ευρήματα που υπάρχουν μέχρι και σήμερα, ακόμα και στέκονται. Έχω σκοπό όλα να τα καλύψω στις επόμενες εκπομπές, έτσι. Και να πούμε 5-10 πράγματα, να δούμε τι μπορεί να συνέβη και αυτά π.χ. σωθήκαν και τα υπόλοιπα δεν σώθηκαν. Εντάξει, και τι γράφει αυτό το Ferris Wheel, το οποίο Ferris Wheel, όσο και αν δεν το πιστεύετε, είναι τεχνολογία η οποία κατά 99% ανήκει στον παλιό κόσμο, εντάξει, old world technology, ανήκει στον παλιό τον κόσμο. Η χρησιμότητά του, είμαι σίγουρος ότι κάποιοι μοιημένοι την ξέρουν, την πραγματική του χρησιμότητα, η οποία φαντάζομαι δεν ήταν για να ανεβαίνουν τίποτα καθυστερημένοι άνθρωποι και γύρω να βλέπουν την πόλη. Αυτό εδώ το πράγμα που κάνει το Ferris Wheel, το έχετε δει, έτσι. Είναι η ρόδα του Luna Park. Η ρόδα, ο τροχός του Luna Park. Και λέει, ο εμβληματικός τροχός του Luna Park μεταφέρθηκε, λέει, στην οδό North Clark και στη συνέχεια ξαναχτίστηκε για την παγκόσμια έκθεση του 1904 στο St. Louis. Τι λέτε να λέει στη συνέχεια? Τι λέτε να λέει στη συνέχεια? Ελάτε λίγο κοντά μου. Ελάτε. Πριν πουληθεί για παλιοσίδερα. Τελειώσαμε, κύριοι. Κύριοι, τελειώσαμε. Πριν πουληθεί για παλιοσίδερα. Μιλάμε για τεχνολογία, έτσι. Σήμερα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι υποστηρίζουν ότι, προσέξτε το αυτό, ένα μόνο από τα habitat, όταν λέω habitat εννοώ όπως είναι ο τροχός, έτσι, έχει σε κάθε μέρος επίπεδο, έτσι, έχει και από ένα δωματιάκι. Εγώ το λέω habitat, έτσι, που μέσα μπορούν να μείνουν, να φιλοξενηθούν πάνω από 50 άτομα τουλάχιστον. Και επειδή το Ferris Wheel, αυτός ο τροχός έχει, δεν ξέρω, έχει 20-30 τέτοια, ας πούμε, έτσι, να τα πούμε βαγόνια, habitat, διαμερίσματα. Αν κάποιος είναι τώρα στο live chat που μπορεί να βρει την κατάλληλη λέξη, ας μου την πήρε, παιδιά. Έτσι, μπορεί κάποιος να με βοηθήσει με αυτή τη λέξη που ψάχνω τώρα? Καταλάβατε σε τι αναφέρομαι? Είστε μέσα πάνω από 80 άτομα. Αναφέρομαι στην ρόδα, ωραία, η οποία τώρα πλέον ευτελώς έχει κάποιες ανοιχτές θέσεις, έτσι, οι οποίες είναι τίποτα, μπουρδες. Οι παλιές που ακούσατε τι τις κάνανε, έτσι, τις πούλησαν για παλιοσίδερα. Είναι να τρελαίνεσαι. Μπορούσαν, έτσι, να φιλοξενήσουν, αν κάνουμε έναν απλό μαθηματικό υπολογισμό, ας πούμε ότι το λιγότερο, έτσι, είχαν 20 τέτοια habitat, δεν χρειάζεται να κάνω υπολογισμό, επί 50 είναι 1000 άτομα. 1000 άτομα. Και εγώ πιστεύω ότι ήταν παραπάνω, έτσι. Θάλαμοι. Ναι, αυτό που γράφει ο Φάνης. Θάλαμοι. Μ' άρεσε η λέξη. Ναι. Είχε λοιπόν, θα μπορούσαμε βαγόνια, θαλάμους. Μου γράφει και ο Γκέο πιο κάτω. Ακριβώς. Παιδιά, αυτά τα βαγόνια, οι θάλαμοι, μου άρεσε πάρα πολύ η λέξη του Φάνη. Θάλαμοι. Λοιπόν, για καθίστε και σκεφτείτε. Οι άνθρωποι του 1850, του 70, ήταν ηλίθιοι? Σίγουρα όχι. De facto όχι. Για να κατασκευάζανε τέτοια κτίρια, κάτσε, γιατί μπορεί κάποιος να μπει και τώρα και να λέει, τι εννοείς τέτοια κτίρια? Αυτό εδώ μπροστά μου? Όχι, φίλε, όχι. Εννοώ τέτοια κτίρια. Για να κατασκευάζανε λοιπόν τέτοια κτίρια, όχι τέτοια κτίρια, τέτοια κτίρια,
Άλλη μία. Τέτοια κτίρια πάει να πει ότι ήταν πολύ πολιτισμικά ανώτεροι από τους σημερινούς που φτιάχνουν κάτι κακά σχήμα, ασχημομούρικα, τέρατα. Έτσι. Ωραία. Τώρα πάμε στο Ferris wheel. Ποιος ο σκοπός? Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι για να είχαν φτιάξει αυτήν την ρόδα, αυτόν τον τροχό του Ferris, έτσι λέγεται σήμερα, Ferris. Και το Ferris ελληνικό είναι, εντάξει. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, δεν σας φαίνεται παράξενο? Ποια είναι η χρησιμότητά του? Όλοι μου γράφουν για γίγαντες. Εντάξει. Ποια είναι η χρησιμότητά του όμως του Ferris wheel? Θα τα δείξω όλα στο μέλλον. Σας είπα. Ένα-ένα αυτά τα ευρήματα θα τα κάνουμε αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι. Dismantle. Θα τα αποσυναρμολογήσουμε εμείς. Λοιπόν, γιατί εμένα μου φαίνεται ότι αυτός ο τροχός, έτσι, τι υπομονή κάνω και δεν βρίζω. Θεέ μου. Σίγουρα δεν κατασκευάστηκε για να κάθονται μέσα απλοί βαρεμένοι Βικτοριανοί και Βικτοριανές κυρίες και να χαζεύουν την πόλη από ψηλά. Με καταλαβαίνετε? Δεν υπάρχει περίπτωση αυτοί οι τόσο ανώτεροι και προηγμένοι άνθρωποι να είχαν κατασκευάσει μια τεράστια ρόδα η οποία είχε μέσα 20-30, θα τους μετρήσω πόσοι είναι, θαλάμους των 50 ατόμων. Κάθε θάλαμος είχε, προσέξτε το και αυτό, δεν ήταν απλά ένα βαγόνι, κάθε θάλαμος είχε εντός αρχιτεκτονική. Κάθε θάλαμος ήταν και ένα εργοτέχνης. Δεν ήταν έτσι κάτι το τυχαίο. Ωραία. Και λες, ποια η χρησιμότητά του? Εγώ έτσι όπως το σκέφτομαι, δύο πράγματα μπορώ να σκεφτώ και να πάει το μυαλό μου. Είτε προσωρινή διαμονή, είτε μεταφορικό μέσο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Όπως και με τα Zeppelin. Για τα Zeppelin το ξέρετε. Το ξέρουμε όλοι. Σας χρωστάω εκπομπή για τα Zeppelin και όχι μία. Για τα Zeppelin σας χρωστάω τουλάχιστον 2 εκπομπές. Η μία εκπομπή θα είναι για το λεγόμενο συμβάν Hindenburg, όπου υποτίθεται μετά από αυτό το συμβάν είχαμε την καταστροφή αυτού του Zeppelin, το οποίο από Γερμανία νομίζω ξεκίνησε και φτάνοντας στην Αμερική. Κοιτάξτε σύμπτωση. Ο παλιός κόσμος πώς εξαφανίζεται, πώς φεύγει ο παλιός κόσμος. Ένα Zeppelin έπεσε. Πραγματικά τώρα πρέπει να συγκρατηθώ για να μην σπάσω τίποτα τριγύρω μου. Ένα Zeppelin έπεσε. Ωραία, έπεσε. Το έριξαν. Και στη συνέχεια απαγορεύτηκε η τεχνολογία αυτή. Με την ίδια λογική, αφού έχουν πεθάνει από τροχαία δυστυχήματα εκατομμύρια άνθρωποι, δεν θα έπρεπε να κυκλοφορούν αυτοκίνητα σήμερα στους δρόμους. Να! Και σε εμάς και σε αυτούς. Και σε εμάς και σε αυτούς. Αλλά και σε εμάς, γιατί και εμείς είμαστε ηλίθιοι. Δεν μας κόβει καθόλου να καταλάβουμε ότι τι είναι αυτά που λέει ρε. Αυτά που λέει όλος. Γι' αυτό σας είπα ότι σας χρωστάω τουλάχιστον 2 εκπομπές. Η μία θα έχει να κάνει με το συμβάν το Hindenburg, έτσι, το δυστύχημα που μετά από αυτό την καταστροφή του Zeppelin ουσιαστικά απαγορεύτηκαν τα Zeppelin. Απαγορεύτηκαν. Και η δεύτερη εκπομπή θα αφορά τα ίδια τα Zeppelin. Τα Zeppelin. Έτσι. Θα δούμε τι ήταν, πώς κατασκευάζονταν, ωραία, πόσο κόσμο μπορούσαν να μεταφέρουν και ποια ήταν η χρησιμότητά τους.
και γιατί κάποιοι τα απέσυραν. Άιντε. Εντάξει, τώρα κάποιον μαγειρεύει. Μου σπάσε στη μύτη ρε πούστη. Ψάρια κάνεις, τι κάνεις? Φέρνω να φάω λίγα ψάρια. Δεν μπορώ. Κάποιος μαγειρεύει τώρα ψάρια, παιδιά. Πω. Το μου σπάσει τη μύτη. Δεν υπάρχει. Φέρε ρε μαλάκα να φάμε κάτι. Τώρα αντίθεος. Αυτό το περίμενα έτσι. Πω. Με έχει σπάσει τη μύτη, έχει μοσχοβολήσει παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, έχει μοσχοβολήσει όλη η γειτονιά. Μαγειρεύουν ψάρια. Εντάξει, δεν υπάρχει. Wow. Λοιπόν, που είμαστε με αυτά και με αυτά, να επενθυμίσω να κάνετε like για να δουν κι άλλοι αυτή την εκπομπή, να απαντήσουν σε αυτές τις απορίες. Το καμπανάκι σας φυσικά πάντα έτοιμο για νέες εκπομπές που ανεβαίνουν στο κανάλι. Καλησπέρα και στη Γερμανία, βρέχει στη Γερμανία, μου γράφει η Σοφία. Όπως σας είπα, στις επόμενες εκπομπές θα αναλύσουμε ένα-ένα αυτά όλα τα ευρήματα τα οποία έχουν επιβιώσει. Αυτά δεν κάηκαν. Αυτά άντεξαν. Αυτά είχαν κοιτάξει οι μάστορες να τα κάνουν με καλύτερα υλικά, λέει. Γιατί? Αφού τα γκρέμιζες μετά από λίγο καιρό. Γιατί να κάνεις καλό υλικό το ένα και το άλλο κακό υλικό, αφού υποτίθεται πως όλα αυτά τα γκρέμιζες. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Γράψτε μου στα σχόλια. Δεν μου γράφετε σχόλια, έχω παράπονο. Και δεν γράφετε σχόλια με ανάπτυξη. Θα μου άρεσε πάρα πολύ, επειδή βλέπετε πόσο κουράζομαι από το διάβασμα είναι αυτό. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να μου γράφετε σχόλια με ανάπτυξη, με ερωτήσεις, να κάνετε διάλογο μεταξύ σας, γιατί άντε καλά, εγώ βγήκα, τα είπα, έθεσα τα ερωτήματα. Πρέπει κάποιος να τα απαντήσει. Έτσι. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Και τα βίντεο αυτά δεν είναι όπως τα άλλα βίντεο που κάνω για το χριστιανισμό, που κάποιος μπορεί να σου πει «Α, είναι αυτά που λέει αυτός εδώ». Τα βίντεο αυτά, επαναλαμβάνω, έχουν like 98 με 99%, που σημαίνει ότι είναι κοινοποιήσιμα, παιδιά. Εντάξει. Το like είναι αυτονόητο, η κοινοποίηση είναι που πρέπει να γίνεται μέσω WhatsApp, Viber και Messenger. Έτσι. Μόνο έτσι θα μπορέσει ο κόσμος να ξυπνήσει και να μάθει πραγματικά αυτά που εμείς ξέρουμε εδώ και πόσο ρε Γεωργία και λοιποί φίλοι, εδώ και περίπου 1,5-2 χρόνια. Κοντεύω 2 χρόνια δηλαδή που κάνω βίντεο για την Ταρτάρια, κάπου εκεί μέσα. Εμείς τα ξέρουμε εδώ και καιρό. Ο σπόρος έπεσε, αυτό που λέγαμε. Τουλάχιστον αν δεν κάνετε κοινοποίηση, και είναι φυσικά δικαίωμά σας, έτσι, τουλάχιστον, έτσι, όταν βγαίνετε έξω, κάντε μια κουβέντα για τα κτίρια αυτά. Όχι για μένα, για τα κτίρια αυτά. Γιατί το λέω αυτό? Και πριν κλείσω, έτσι λίγο να σας συγκινήσω. Δεν πρέπει ο κόσμος να ξεχάσει. Δεν πρέπει ο κόσμος να ξεχάσει. Πρέπει να μείνουν αυτά στις μνήμες μας. Εντάξει. Γιατί τα κτίρια φύγανε, τα πιο πολλά. Έμειναν μόνο σε φωτογραφίες. Εντάξει. Η μνήμη ενός λαού όμως είναι η δύναμή του. Εντάξει. Η μνήμη ενός λαού είναι η δύναμή του.
Μακάρι να έβλεπαν περισσότερες χιλιάδες ανθρώπων αυτές τις εκπομπές, αντί να βλέπουν άλλαντάλλων παπαντάλλων. Καλό μεσημέρι. Θα τα πούμε φαντάζομαι τις επόμενες ημέρες ή ώρες με κάποια live εκπομπή και φυσικά να περιμένετε κάποιο upload από τα παλαιότερα μου βίντεο που έκανα για τον χριστιανισμό. Σήμερα είναι Σάββατο, που σημαίνει ότι ή σήμερα ή αύριο ξεκλειδώνει άλλη μία από τις εκπομπές που είναι διαθέσιμες μόνο για τα μέλη. Να είστε όλοι καλά, σας εύχομαι καλό σουκού. Γεια σας.